πάρα πολύ σημαντικό να μπορούμε να έχουμε καλές πληροφορίες από την παιδική ηλικία, που τώρα παραδείγματος χάρη πάει τα 12 χρόνια, όπως είναι τελειώνοντας στο δημοτικό, πριν λέγαμε 7 χρόνια κτλ., για την ύπαρξη των φαινομένων, για τη συνέχιση του όλη τη ζωή, για τη διαφοροποίηση σε σχέση με το πολιτισμικό του περιβάλλον και για τις επιπτώσεις απέναντι σε 2 από 5 τομείς της ζωής του. Σας είπα τα κριτήρια στα γρήγορα του ΔΕΠ. Λοιπόν, κοινά συμπτώματα, ΔΕΠ και καταρχικές διαταραχές, συγκέντρωση, ύπνος, ψυχογενική ανησυχία, επιβράδυση, κόπωση από όλη ενέργεια. Τα βλέπουμε και στη ΔΕΠ, τα βλέπουμε και στις καταθλιπτικές κυρίως διαταραχές. Οι ασθενείς όμως με κατάσταση διαχωρίζουν το φυσιολογικό του εαυτό. Εκεί είναι το βασικότερο. Η ποιότητα του συναισθήματος του καταθλιπτικού έρχεται αργότερα. Δεν είναι αυτό που ήταν πάντα. Δεν είναι. Αυτό είναι ότι πολλοί έχουν μπει και στη λέξη δυσθυμία, όσοι παρακολουθήσαν λίγο καλύτερα και κάπου του γραμμές μερικά πράγματα. Τη λέξη. Δεν έτσι αλλιώς όταν έχει κάποια δυσθυμία, μετά από ένα σημείο θα δώσω κάνει θεραπεία για αυτό περισσότερο. Είναι αυτό το διαφορετικό συναίσθημα. Όμως είναι πολύ μακροχρόνιο, δεν μπορούμε να το διαφοροποιήσουμε στη δυστημία πλέον, ενώ όταν είναι σχετικά πρόσφατα, ξέρω πότε είναι το μίσο καταρχικό του ζωή, πότε το επεισόδιο, ξέρουν να το διαφοροποιήσουν αυτό το συνέστημα που είναι γενικότερα που είναι πλέον. Αυτοκτονικότητα, ακούστηκαν πολλά επιδημιολογικά ακόμα. Βεβαίως η βία κάτι παίζει γενικότερα, το ξέρουμε αυτό με την ΤΕΠ και σε αυτούς που έχουν αγχώσει καταρχικές διαταραχές. Και στα δικά μας ευρηματάκια που είχαμε έτσι από το Ιγνήτιο, βρήκαμε έτσι στις κλίμακες αυτοαξιολόγησης ότι υπάρχει πολύ μεγαλύτερη εκτιμητικότητα, μεγαλύτερη βαρύτητα της καταστικής υπερβολίας, της αγχώρησης υπερβολίας στα άτομα που έχουν συνοσυρεί και δεν τα βρήκαμε αυτά, είναι κάτι. Τώρα με την έννοια του περάσματος στην πράξη, δηλαδή εσωστρεφόμενες επιθετικότητες όπως σου λέγανε, και αυτοκτονικότητα, και όχι αυτοκαταστροφικότητα, αυτοκτονικότητα, έχει ένας συνάδελφος, έχει κάνει κάποιες δουλειές. Μια πολύ ωραία δουλειά μεταναλυτική του εκπαιδευόμενου μας όταν ξεκινήσαμε το σεμινάριο και η μετανάλυση τελευταία βγάζει ότι δεν έχουμε μεγαλύτερη αύξηση αυτοκτονικότητας, τελεσμένους αυτοκτονίες δηλαδή, στα άτομα με 10. Κρατήστε το αυτό γιατί είναι. Με τρόμαξε λίγο η χθεσινή παρουσίαση για το θέμα της αυτοκτονικότητας, όπως ακούστηκε από μέλος της κοινότητας των συγγενών. Δεν έχουμε αυτή τη στιγμή τεκμηριώσει ότι αν το παιδί δεν πάρει θεραπεία μπορεί να καταλύσει με αυτοκτονίες πιο πολύ από τους άλλους. Εντάξει, θέλει λίγο προσοχή σε αυτές τις έννοιες, είναι υποχρεωμένο να το μεταφέρω αυτό. Είναι καλύτερο όμως η μίσον κατάψυξη και η δυστημία όταν αντιμετωπίζονται πριν από την παρέμβαση. Λοιπόν, θα το αφήσω μετά για να ρωτήσεις. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα θα μιλήσει η Δήμητρα Παπά. Η Δήμητρα Παπά είναι ψυχίατρος. Ευχαριστώ πολύ. Συμμετέχει στο το στελέχη, το κορμός, όπως και ο Λευτέρης ο Μέλος, στο Ιγνήτιο. Η χαρά μας είναι ότι συμμετέχει, είναι ουσιαστικά υπεύθυνη για το Διευθύνιο των Συναισθηματικών Διαταραχών. Κάποιοι θα το πούν πολιτικές διαταραχές, θα μας το διορθώσουν αυτή την ημέρα. Εντάξει, είναι χρόνια που συνεργαζόμαστε μαζί κιόλας για τη ΔΕΠ, σε κάποια θέματα και επιδημιολογικά και κάποια ερευνητικά υπόλοιπα. Θα κάνουμε ένα
χρόνια μιλά μόνος του για τις αναπτυξιακές διαταραχές και σιγά σιγά μπήκαμε κι εμείς σε αυτή την έννοια, γιατί όπως είπε ένας ομιλητής εκείνος, περνάνε 5 χρόνια για να εξοικειωθείς με κάτι καινούργιο. Ίσως κάναμε κάτι λιγότερο τα 5 χρόνια και αυτό νομίζω ότι ίσως κάπου για όλους μας το καλό και τις τρέχει ιδιαίτερο, που οφείλει να είναι υποψιασμένος και για άλλες παραμέτρους που παίρνουν σιγά σιγά από την έρευνα. Το ιατρείο που κάνω στο ΙΝΙΤΟ είναι συναισθηματικών διαταραχών, με την έννοια ότι δεν υπάρχει μεγάλη ευκολία να απομονώσεις όταν παίρνει κάποιος σε κλίνη ραντεβού να σου πει ότι εγώ είμαι ένας διπολικός. Άρα είναι ένα ιατρείο που κυρίως βλέπει συναισθηματικές διαταραχές και λίγο περισσότερο διπολικούς, αλλά φυσικά έχει και καταθλίψεις ή καμιά φορά κάτι άτυπο που μετά παραφέρεται. Θα ξεκινήσω με τον ορισμό της διπολικής διαταραχής, η οποία χαρακτηρίζεται από διάφορα επεισόδια συναισθήματος που περιλαμβάνει το μανιακό και το καταθλιπτικό επεισόδιο. Το χαρακτηριστικό της διπολικής διαταραχής είναι ότι πρέπει ανάμεσα στα επεισόδια αυτά που παρατηρούνται να υπάρχει ένα χρονικό διάστημα νορμοθυμίας, δηλαδή κανονικότητας, που ο ασθενής είναι ελεύθερος συμπτωμάτων. Η συνήθις έναρξη ηλικίας είναι 18-20 έτη και αργότερα φυσικά. Συνήθως όμως είναι νωρίς, τα 18. Όσον αφορά τα κριτήρια του μανιακού επεισοδίου, το κύριο χαρακτηριστικό είναι η παθολογικά ανεβασμένη ή διακριτική διάθεση. Μπορεί να είναι και ο χαρακτηρισμός του συναισθήματος ευερέστητο ή δυσφορικό, το οποίο πηγαίνει και στα παιδιά περισσότερο, αλλά αν είναι ευερέστητο, θα πρέπει να πληρεί λίγο περισσότερα τα κριτήρια. Ο χρόνος του μανιακού επεισοδίου, τα συμπτώματα θα πρέπει να είναι σχεδόν κάθε μέρα και για μεγάλο χρονικό διάστημα της ημέρας, σύμφωνα με το τελευταίο διαγνωστικό εργαλείο που χρησιμοποιούμε, το DSM-5, είναι μία εβδομάδα. Χαρακτηρίζεται, όπως βλέπετε, από υπερβολική δραστηριότητα, από λογόρια, ελαττωμένη ανάγκη για ύπνο, πίεση ιδεών ή διοπτική, υπερβολική αυτοπεποίθηση, διάσταση προσοχής ή συνεχεία αλλαγή σχεδίων, απερίσκεπτη συμπεριφορά που δεν αντιλαμβάνει ο ασθενής τις συνέπειες μιας συμπεριφοράς, απώλεια κοινωνικών αναστολών και υπερβολική σεξουαλικότητα. Όπως θα δείτε, κάποια θυμίζουν διάσταση προσοχής και δέρτη, όπως είναι η πίεση ιδιών, η διοπτική, η υπερβολική δραστηριότητα, η διάσταση προσοχής. Και αυτά είναι τα σημεία, που το δούμε και παρακάτω, που κάνουν τη διαφορική διάγνωση δύσκολη ή θέλει μια ιδιαιτερότητα στη λήψη του ιστορικού και κυρίως αναδρομικά, όπως είπε και ο κ. Ευθυμβανίδης προηγουμένως. Όσον αφορά το καταθλιπτικό επεισόδιο και αυτό τα κριτήριά του, είναι η καταθλιπτική διάθεση, η απώλεια ενδιαφέροντος και ευχάριστης δραστηριότητας, η δυσκολία στη συγκέντρωση, η επιβράδυνση ιδεών, η χαμηλή αυτοεκτίμηση, συνήθως υπάρχει κλινοφιλία, υποβουλησία ή αβουλησία, οι διαταραχές στον ύπνο, η απώλεια της όρεξης, τα σωματικά ενοχλήματα και η μειωμένη σεξουαλική διάθεση. Άρα και εδώ υπάρχουν συμπτώματα που μπορείτε να αναγνωρίσετε ίδια με την γράκη, όπως είναι η δυσκολία στη συγκέντρωση, η επιβράδυνση και η κακή λειτουργικότητα. Για να μπει η διάγνωση ενός μείζωνος καταθλιπτικού επεισοδίου και να πάει ότι είναι διπολικός ένας ασθενής, θα πρέπει να είναι αυτά για 15 ημέρες και να υπάρχουν 5 από τα 9 για να πληρεί τα κριτήρια για ένα μείζωνο καταθλιπτικό επεισόδιο. Η διπολική διαταραχή έχει τύπους. Η συνηθέστερη είναι η διπολική διαταραχή 1 και η διπολική διαταραχή 2. Σύμφωνα με το εργαλείο που χρησιμοποιούμε για τα κριτήρια για να πει διπολικό 1, έναν ασθενή θέλει ένα μανιακό επεισόδιο οπωσδήποτε. Μπορεί να έχει και καταθλιπτικό, αλλά αν έχει κάνει ένα μανιακό είναι διπολικός 1. Και αυτό γιατί σπανίως ξεκινάει κάτι με μανιακό και μετά δεν κάνει και κατάθλιψη. Ενώ αντίθετα κατάξυση θα κάνει ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού, αλλά δεν θα είναι διπολική. Έτσι λοιπόν, εάν ξεκινάει ένα μανιακό, είναι διπολικός 1 και η διπολική διαταραχή χαρακτηρίζεται από μείζωνα καταθλιπτικά επεισόδια και επεισόδια υπομανίας.
Για να μην δει κάτι έτσι αδρά, ένα συνδέεται κυρίως με μανιακό προφίλ και οι δύο κυρίως με καταθλίψεις. Υπάρχουν διάφορες διαβαθμίσεις των σωματικών διαταραχών. Θα πω αυτές που είναι οι πιο συνηθισμένες και που μπορεί να μπερδεύουν με διάσταση προσοχής και υπερκινητικότητα, όπως είναι η κυκλοθυμία, που με τα κριτήρια είναι για 2 χρόνια αλλαγές διάθεσης, που πληρούν όμως κριτήρια για επεισόδια και είναι αρκετά μεγάλο μέρος του χρόνου, των 2 χρόνων αυτών, και δεν υπάρχει χρονικό διάστημα πάνω από 2 μήνες που είναι ελεύθερη συμπτωμάτων. Άρα υπάρχουν συναισθηματικές εναλλαγές που διαλαμβάνουν, υπάρχει όχι τόσο η ένταση και η σοβαρότητα ενός νέου ζώνου καταθλιπτικού, αλλά υπάρχουν αυτά που δεν είναι mood swings ακριβώς, αλλά είναι αλλαγές της διάθεσης, που βεβαίως όπως καταλαβαίνετε όταν υπάρχουν κάποιος ξεκινάει κάτι να κάνει, μετά αλλάζει η διάθεση, το παίρνει πίσω, δεν το πραγματοποιεί και πηγαίνει σε μια υπολειτουργικότητα. Και βεβαίως παλιότερα υπήρχαν και οι ταχείες εναλλαγές στα διαγνωστικά κριτήρια, που τώρα δεν πολύ συζητιέται, που ήταν τουλάχιστον 4 επεισόδια σε 1 χρόνο με μικρά διαστήματα κανονικότητας ανάμεσά του. Επιδημιολογικά στοιχεία είναι αρκετά ενδιαφέροντα. Η διπολική διαταραχή φτάνει σε ένα περίπου 5% του πληθυσμού. Είναι από μια μελέτη που έγινε στην Αμερική. Είναι μια πάρα πολύ καλή επιδημιολογική μελέτη της Αμερικάνας. Περιλαμβάνει περίπου 62.000 άτομα. Συμμετείχαν 11 χώρες από Ευρώπη, Ασία και Αμερική. Και μιλάει και για το φάσμα της διπολικής διαταραχής, όπου εκεί περιλαμβάνονται άτομα που το τελευταίο 12μηνο είχαν κάποιο επεισόδιο ή συμπτώματα καταθλιπτικά ή μανιακά, ή έχουν σχέση με χρήση ουσιών, ή με παραπληρωματική συμπεριφορά, ή έχουν έναν γονέα που έχει διάγνωση διπολική διαταραχή. Και αυτό είναι μια σχετικά καινούργια έννοια στην ψυχιατρική, το φάσμα, που είναι άνθρωποι που δεν πληρούν ακριβώς τα κριτήρια για διπολική 1 και για διπολική 2, αλλά είναι στα όρια μιας συμπεριφοράς που θέλει μια προσοχή. Όσον αφορά την ΔΕΠ ενηλίκων, η δουλειά του πιάστηκε με περίπου 4,5% στον πληθυσμό, όπως διεκδικώθηκε. Από αυτούς, το 11% των ασθενών με ΔΕΠ λαμβάνουν διάγνωση διπολικής διαταραχής και ασθενείς με διπολική διαταραχή που λαμβάνουν διάγνωση με ΔΕΠ φτάνει το 19%. Και σε μια άλλη δουλειά του ΤΑΜΑΜΑ το 16,3%, που είναι μια καλή μελέτη, δεν έχει μεγάλο δείγμα ανθρώπων, έχει 159 διπολικούς ασθενείς, ίδια στο φύλο άνδρες γυναίκες. Από αυτούς 27 έχουν και ΔΕΠ ενηλίκων, έχουν διπολική διαταραχή και ΔΕΠ ενηλίκων, και οι άλλοι περίπου 16 έχουν μόνο ΔΕΠ παιδικής ηλικίας. Εκτός από αυτό το ποσοστό το αναλογικό, βρέθηκε, γιατί σε μια μελέτη λαμβάνονται υπόψη και άλλα στοιχεία, όπως είναι η ηλικία έναρξης, η συχνότητα των επεισοδίων κτλ. Αυτοί που έχουν διπολική διαταραχή και ΔΕΠ είχαν νωρίτερα έναρξη της αρρώστιας, τις συχνότερες υποτροπές των συναισθηματικών επεισοδίων. Και βεβαίως είχαν και χειρότερη ποιότητα ζωής, με την έννοια ότι είχαν ασταθές εργασιακό περιβάλλον, ασταθείς σχέσεις ή συχνότερα διαδίκτυα. Για την ελλειμματική προσοχή δεν θα πω, γιατί τα κριτήρια έχουν λίγο πολύ υποθεί. Η υπερκινητικότητα, η παρομητικότητα, βασικά στοιχεία. Η συνοσηρότητα που επίσης μας απασχολεί, η διπολική διαταραχή συνδέεται πάρα πολύ με κατάχρηση αλκοόλ. Η καταθλιπτική πολύ συχνά θα πάνε στο αλκοόλ για ευχαρίστηση, όπως έχει υποθεί. Οι αγχώδεις διαταραχές που λύσαμε διαφορετικά. Οι διαταραχές του ελέγχου των παρορμήσεων, και μέσα σε αυτή θα μπορούσε να ενωθεί και η διαταραχή του προσωπικότητας και η δημοτοριακή, αλλά έχει αυτά τα κλινικά χαρακτηριστικά που τη διαφοροποιούν από την διπολική διαταραχή, και βεβαίως η ΔΕΠ, θα δούμε και παρακάτω πώς είναι. Γιατί όμως διαφέρει η διάγνωση ΔΕΠ στους διπολικούς ασθενείς? Γιατί υπάρχει προφανώς κάτι που μοιάζει, αλλά και κάτι όμως που διαφέρει, και ίσως χρειάζεται τα δύο μεγάλη προσοχή.
Οι ομοιότητες μεταξύ ΔΕΠΗ και διπολικής διαταραχής είναι βεβαίως, όπως είδαμε και στα κριτήρια, η υπερδραστηριότητα και η αυξημένη ενεργητικότητα. Ο μανιακός δεν στέκεται, η κλασική μανία είναι ένας άνθρωπος που μιλάει πολύ, κάνει πολλά σχέδια, πιστεύει πολύ στον εαυτό του, διασπάται εύκολα, είναι ευερέστητος γιατί βλέπει σε βαρκαυγάδες, κοιμάται λίγο γιατί δεν έχει ανάγκη να κοιμηθεί. Ένα τέτοιο προφίλ είναι ο μανιακός ασθενής. Είναι παρονοχητικός, έχει διαταραχές στο ύπνο, λίγος ύπνος είναι αρκετός, έχει διαταραχή στην προσοχή, θυμώνει, έχει μειωμένη κρίση, ανησυχία, ευαισθητότητα και μιλάει πάρα πολύ. Οι διαφορές είναι στην ΔΕΠΗ και τη διπολική διαταραχή είναι στην κατάθλιψη η διάρκεια της λύπης. Στη διπολική διαταραχή είναι με καλύτερα τα χρονικά διαστήματα και δεν συνδέονται με ένα αίτιο, ή τουλάχιστον όχι πάντα. Τα διακριτά επεισόδια, αυτό ίσως είναι το πιο σημαντικό κλινικό χαρακτηριστικό που κανείς το ψάχνει στο ιστορικό. Τα επεισόδια που έχουν νορμοθυμία, που είναι καθαρά συμπτωμάτων. Η δυσκολία στην προσοχή λόγω της κατάθλιψης στη διπολική διαταραχή και λόγω της διάσπασης βεβαίως στη ΔΕΠΗ. Η γρήγορη υποχώρηση θυμού που ήδη υπόθηκε και τη μεθοριακή. Στη ΔΕΠΗ ο θυμός κάνει ένα τσαφ και μετά εκτονώνεται. Ενώ στις άλλες καταστάσεις επιμένει περισσότερο και μπορεί να βλεφτεί και σε άλλες συμπεριφορές με καυγάδες και οτιδήποτε. Η αυξημένη πιθανότητα αυτοκαταστροφής που συνδέεται με την διπολική διαταραχή και όχι τουλάχιστον με τις μελέτες που έχουμε με τη ΔΕΠΗ. Η ΔΕΠΗ ενηλίκων είναι στην κλινική πρακτική του ψυχιάτρου, ειδικά σε με διάγνωση διπολική διαταραχή, και αν ναι, υπερδιαγνώστητα ή υποδιαγνώστητα. Όπως πάντα υπάρχουν τα μεθοδολογικά προβλήματα. Σε λίγες μελέτες έχουν ερευνηθεί και οι δύο ντόπιες ταυτόχρονα. Τα προβλήματα είναι ότι οι μελέτες χρησιμοποιούν διαφορετικά διαγνωστικά εργαλεία. Υπάρχουν κλίμακες που είναι αυτοσυμπληρούμενες και κλίμακες αναδρομικές. Οι αυτοσυμπληρούμενες πάντως είναι σύντομες, υπάρχουν αυτοσυμπληρούμενες με 6 λίμματα που δίνουν αυρά μια ιδέα για το αν υπάρχει ΔΕΠΗ. Και βεβαίως τα διαγνωστικά κριτήρια που έχουν να κάνουν με τα κριτήρια ΔΕΠΗ με την παιδική ηλικία και την διπολική διαταραχή στους ενήλικες. Οι μελέτες νοσηρότητας ΔΕΠΗ και διπολικής διαταραχής έχουν γίνει σε κλινικό πληθυσμό. Οι ασθενείς όμως υπαγωγή τείνουν να έχουν αυξημένα ποσοστά νοσηρότητα. Αυτό είναι μια απεικόνιση των συμπτωμάτων ΔΕΠΗ από την παιδική ηλικία στην ενήλικο ζωή και πώς αλλάζει η εικόνα και γι' αυτό μπερδεύει και δεν αναγνωρίζεται. Όπως είπε και ο κ. Πετλιβανίδης, δεν είναι πια ο ασθενής που δεν κάθεται, που μιλάει πολύ, που είναι υπερκινητικός, που θα ήταν ίσως και λίγο πιο εύκολο να τον αναγνωρίσει κανείς. Είναι ένας άνθρωπος όμως που έχουν ξεθυμάνει η παρομητικότητα και η υπερκινητικότητα και προβάλλεται πιο πολύ, είναι πιο έντονη η διάσπαση της προσοχής. Είναι βεβαίως πρόκληση να καταφέρει σε έναν κοινό συνδεσμό να συνδέσεις κάτι που είναι ανάμεσα σε δύο διαφορετικά στάδια ανάπτυξης, την παιδική ηλικία και την ενήλικο ζωή. Υπάρχει η συνοσηρότητα ΔΕΠΗ διπολικής διαταραχής ως έκταση ενός κοινού βιολογικού παράγοντα και βεβαίως θα πρέπει να μπει και το ερώτημα αν αυτή η κλινική εικόνα είναι απότοκος της κρίσης διαγερτικών σε παιδιά με ΔΕΠΗ. Δηλαδή, μια εύκολη εξήγηση θα ήταν ότι τα παιδιά που έχουν πάρει διαγερτικά πιο εύκολα μπορεί να πάνε σε μια διπολικότητα ή σε ένα υπομανιακό ή ένα μανιακό επεισόδιο. Υπάρχουν νευροβιολογικά δεδομένα που είναι κοινά και κυρίως ο προμορφιοποιός αμφιός, τα βασικά εργάλεια, εκτός έλεγα του νοσοκομείου, και περίπου τα ίδια είναι στη διπολική διαταραχή, με μόνη διαφορά το πρωταρχικό λόγο που υπάρχει κυρίως στη διπολική διαταραχή που έχει αλλαγές από τους φυσιολογικούς, αλλά και πάλι δεν θα μπορούσε κανείς αυτό να το πει καταληκτικά, γιατί αυτές οι ανατομικές διαφορές υπάρχουν και σε άλλες ψυχιατρικές διαταραχές. Υπάρχει, όπως υπόθηκε και χθες πολύ καλά, ότι υπάρχει μια διαταραχή στο δομαμινευτικό δυναμικό σύστημα. Η φαρμακευτική αντιμετώπιση τόσο της ΔΕΠΗ όσο και της διπολικής διαταραχής επιδρά σε αυτά τα συστήματα.
Η πορεία όταν υπάρχει όμως ΔΕΠ και διπολική διαταραχή είναι λίγο πιο δύσκολη από ό,τι όταν όλα αυτά τα δύο δεν συνδέονται. Οι ασθενείς με συνοσηρότητα ΔΕΠ διπολικής εμφανίζουν νωρίτερα μανιακά συμπτώματα από ό,τι οι ασθενείς με διπολική διαταραχή. Ίσως αυτό είναι μια πρώιμη κλινική εκδήλωση που δεν ήταν χρήσιμο να λαμβάνεται υπόψη για να ψάχνει κάποιος τον ασθενή στο ιστορικό λίγο καλύτερα, που χαρακτηρίζει μια διαφορά που υπάρχει όταν υπάρχουν και δύο ντόπες από ότι όταν υπάρχει μόνο μια διπολική διαταραχή. Η πρόγνωση όταν υπάρχουν και οι δύο, δηλαδή και ΔΕΠ και διπολική διαταραχή, είναι λίγο χειρότερα από ότι αν υπήρχε μόνο διπολική διαταραχή. Γιατί η εκπαίδευση είναι λίγο χειρότερη, υπάρχουν ίσως περισσότερες απότερες αυτοκαταστροφής, έχουν περισσότερα νοημικά προβλήματα, είναι χειρότερες οι επιδόσεις τους στην εκπαίδευση και την εργασία και η ποιότητα ζωής είναι λίγο φτωχότερη. Κάποιες συμβουλές που θα μπορούσε κανείς να δώσει σχετικά με τη διαχείριση ενηλίκων με ΔΕΠ και διπολική διαταραχή είναι πρώτα και πάνω απ' όλα η λήψη καλού ιστορικού που αφορά παρόντα και παρελθόντα επεισόδια διάθεσης και συμπτωμάτων ΔΕΠ, τη σχέση τους στον χρόνο, δηλαδή πότε είναι και τι είναι και πόσο διαρκεί, την έναρξη και με τι ξεκινάει κάτι, τη σοβαρότητα των επεισοδίων, την επίδρασή τους στη λειτουργικότητα, την αναζήτηση συνοσηρότητας και με άλλες καταστάσεις και βεβαίως αυτό που υπόθηκε και πριν, ότι θα πρέπει να υπάρχει αξιόπιστος πληροφοριοδότης από το κλινικό περιβάλλον, γιατί δεν μπορεί ο ασθενής που τώρα είναι 25-35 να δώσει πληροφορίες για την παιδική ηλικία. Θα πρέπει να γίνεται αντικειμενοποίηση των ευρημάτων με κλίμακες και ευρηματολόγια και βεβαίως η λήψη του αναπτυξιακού ιστορικού που χρησιμεύει ως ανατομική εκτίμηση ΔΕΠ παιδικής ηλικίας. Επίσης, θα πρέπει οι ασθενείς αυτοί να λαμβάνουν ψυχοεκπαίδευση για τις δύο διαταραχές. Για την επίδραση αυτών των διαταραχών στην λειτουργικότητα, για τις ομοιότητες και τις διαφορές και για τη θεραπευτική αντιμετώπιση. Πριν 1-2 χρόνια στο Γεννήτο υπήρξε ένα πρόγραμμα που ήταν ψυχοεκπαίδευση στην διπολική διαταραχή όμως, που είχαμε την εμπειρία ότι βοήθησε πάρα πολύ τους ασθενείς, γιατί ήταν ασθενείς που τους γνωρίζαμε, ήταν ασθενείς των εξωτερικών μας ιατρίων και είδαμε ότι βοήθησε και αυτούς και τους συγγενείς, γιατί ήταν ένα ψυχοεκπαιδευτικό πρόγραμμα με 2 ομάδες. Η μία ομάδα ήταν 8 έως 12 άτομα με διπολική διαταραχή, εκεί ήταν όμως μόνο διπολική διαταραχή. Η άλλη ομάδα ήταν ένας από την οικογένεια που συμμετείχε. Ήταν παράλληλα, δηλαδή ξεχωριστά, δεν γινόταν, οι δύο ομάδες ήταν εν παραλλήλω γινόντουσαν και στο τέλος υπήρχε μια κοινή συνάντηση των δύο ομάδων και μια ανασκόπηση του αν βοηθήθηκαν και αν αυτό ήταν χρήσιμο. Και φαίνεται όχι μόνο από αυτό την τελευταία συνάντηση που ήταν θετικά τα σχόλια, φάνηκε γιατί αυτούς τους ασθενείς τους βλέπουμε ακόμα και πηγαίνουν καλά, χωρίς νοσηλίες και με καλύτερη ποιότητα ζωής και πιο σταθερό περιβάλλον. Άρα φαίνεται ότι η ψυχοεκπαίδευση, να αποκτούμε γνώση για οτιδήποτε έχουμε, βοηθάει σε όλες τις καταστάσεις. Συμπεριφορικές παρεμβάσεις, αυτές που λίγο πολύ έχουν υποθεί, η καλύτερη οργάνωση του χρόνου και η καλύτερη οργάνωση των συμπαθήτων και το ειδικό θεραπευτικό πλαίσιο που περιλαμβάνει φαρμακευτική αγωγή, ψυχοθεραπεία ή συνδυασμό βεβαίως αυτών των δύο. Όσον αφορά τη θεραπεία, θεραπεύουμε πρώτα τη διπολική διαταραχή. Πρώτη επιλογή σε αυτή τη θεραπεία θα πρέπει να είναι σταθεροποιητές της διάθεσης. Οι υποπροπιώνοι μείονται τα συμπτώματα της ΔΕΠ χωρίς να υπάρχει μανία, και αυτό γιατί πολλές φορές μπορεί κανείς σε καταθλίψεις να τη χρησιμοποιήσει, χωρίς να φοβάται ότι θα πάει σε μια υπομανία, βεβαίως με προσοχή πάντα, αλλά πάντως δεν συνδέεται, γιατί όταν βάζει ένα αντικαταθλιπτικό, φοβάσαι όταν είναι διπολικός αν θα πάει αυτό σε μανία. Αυτό είναι μια διαφάνεια που βρήκα από την καναδέζικη σχολή, με επιλογές θεραπείας στη ΔΕΠ με διπολική, που πρώτη λέει που μιλάει για την υποπιώνη, τη δεύτερη επιλογή της αμφεταμίνας. Εχθές έγινε μια μεγάλη συζήτηση για τα αντεράδι που εμείς όμως δεν το έχουμε, τους διεδέτες με κύριο εκπρόσωπο τη μετρητική, τη μονταφινίλη και βεβαίως η νοσιακή συμπεριφορική ψυχοθεραπεία που θα μπορούσε να βοηθήσει. Και η τρίτη επιλογή είναι ατομοξετίνη και βελαφανσίνη, που είναι στους μη διαγέρτες, η βελαφανσίνη είναι στα αντικαταθλιπτικά και τα τρικυκλικά αντικαταθλιπτικά έχουν θέση.
και η κλονιδίνη, όπως υπόθηκε και χθε. Τα συμπεράσματα. Υπάρχουν διαφορετικά ευρήματα όσον αφορά την εμφάνιση συνοσηρότητας ΔΕΚ και διπολικής της διαταγής στους ενήλικες. Η διαφορετική διάγνωση δεν είναι καθόλου εύκολη στις δύο καταστάσεις. Στη φαρμακευτική αντιμετώπιση προηγείται η σταθεροποίηση της διπολικής διαταραχής με την έννοια ότι αν κάνει μανιακά ή καταθλιπτικά επεισόδια είναι μια πολύ μεγάλη αναστάτωση και μια άλλη παράμετρος που τη ΔΕΠΗ θα την αποδιοργανώσει ακόμα περισσότερο. Η έγκαιρη διάγνωση στη νεαρά ενήλικο ζωή φαίνεται ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία και επιδρά θετικά στην ποιότητα ζωής, τη λειτουργικότητα και τις διαπροσωπικές σχέσεις. Λαμβάνοντας υπόψη την έλλειψη αξιόπιστων δεδομένων, με την έννοια ότι δεν υπάρχουν πολλές μελέτες αξιόπιστης σε ένα μεγάλο δείγμα ασθενών που να μιλάνε και για τις δύο διαταραχές, τη ΔΕΚ και τη διπολική. Οι ασθενείς αυτές θα πρέπει να αντιμετωπίζονται εξατομικευμένα, δίνοντας βαρύτητα στην κλινική εικόνα που επικρατεί. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την Τραβαπά για την τόσο όμορφη και τεκμηριωμένη παρουσίαση που μας έκανε. Στο τέλος θα έχουμε εξέλιξη. Νομίζω είμαστε στον χρόνο, στο τέλος θα έχουμε και χρόνο για ερωτήσεις. Τώρα η Κατερίνα Παπα-Νικολάου αλλάζει λίγο το σκηνικό. Πρώτα δεν είναι ψυχίατρος, είναι πρωτοψυχίατρος. Δεύτερο, δεν είναι στο Ειρηνίκιο, είναι στο Αγία Σοφία. Ένα κοινό που έχει είναι πανεπιστημιακό, τους Ελληνικού και ψυχιατρικής. Και ένα άλλο κοινό βέβαια που έχει ζυγώσει, που αφήνει μια επεξημάνωση στα αναπτυξιακά. Καλημέρα και από μένα. Εγώ θα μιλήσω για ένα άλλο θέμα που είναι διαταραχές που ξεκινούν από και δύο από την παιδική ηλικία. Είναι η συνοσηρότητα λοιπόν της ΔΕΠΗ και της διαταραχής αυτού φάσματος ή γράφου που λέμε μια συμφωνία. Τώρα για τα κριτήρια της ΔΕΠΗ δεν θα μιλήσω, τα ξέρετε, έχουν υποθεί. Θα δώσω όμως μια εικόνα λίγο για το πώς βλέπουμε στην κλινική πράξη την διαταραχή του αυτιστικού φάσματος. Βλέπετε εδώ την κατάταξη σύμφωνα με το STD, το DSM-4, που ουσιαστικά ονομάζονταν διάρκεια διαταραχή της ανάπτυξης, και αυτό ήταν αυτό που λέμε αυτισμός, άτυπες μορφές αυτισμού, το σύνδρομο Asperger. Στην τελευταία διαγνωστική κατάταξη, που είναι το DSM-5, όλες αυτές οι διαταραχές πήγαν κάτω από την ομπρέλα της διαταραχής του αυτιστικού φάσματος, το οποίο, εκτός από κάποιες διαταραχές που πια έχουν πει σε άλλες κατηγορίες, όπως είναι το ΡΕΠ για παράδειγμα, περιλαμβάνει λοιπόν και αυτό που παλιότερα ονομάζαμε αυτισμό και αυτό που ονομάζαμε σύνδρομο Asperger και διάφορες άτυπες μορφές αυτών των διαταραχών. Όταν λέμε διαταραχή του αυτιστικού φάσματος ή παλιότερα ονομασία διάρκειας διαταραχής της ανάπτυξης, μιλάμε για σοβαρή και επίμονη δυσλειτουργία στους εξής τομείς. Ο ένας είναι η κοινωνική αλληλεπίδραση, ο άλλος είναι η επικοινωνία, που πια έχουν μπει μαζί στο DSM-5 σαν κοινωνική επικοινωνία. Και ο τρίτος τομέας έχει να κάνει με στερεότυπες συμπεριφορές, περιορισμένα ενδιαφέροντα και δραστηριότητες. Να τα δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Χρησιμοποιώ τα πιο πρόσφατα κριτήρια και αυτό έχει μια ιδιαίτερη σημασία και θα πω γιατί στη συνέχεια. Μας επιτρέπει να μιλήσουμε και για ΔΕΠΗ. Σύμφωνα λοιπόν με τα κριτήρια του DSM, σιγά αυτό που παρατηρούμε είναι ότι υπάρχουν επίμονα ελλείμματα στην κοινωνική επικοινωνία και κοινωνική αλληλεπίδραση, που δεν οφείλονται σε αναπτυξιακή καθυστέρηση και εκδηλώνονται είτε με ελλείμματα στην κοινωνικο-συναισθηματική αμοιβαιότητα, δηλαδή η αμοιβαιότητα σε διάφορους τομείς, στο διάλογο, σε πώς μοιράζουν τα συναισθήματα των άλλων. Είναι ελλείμματα στη μη λεκτική επικοινωνία, που περιλαμβάνει τη χρήση γραμματικής επαφής, περιλαμβάνει την εκφραστικότητα του προσώπου, την χρήση χειρονομιών. Ελλείμματα στην ανάπτυξη και διατήρηση σχέσεων, ανάλογα με το αναπτυξιακό επίπεδο. Ουσιαστικά εδώ αυτό που κυρίως μας ενδιαφέρει είναι πώς ρυθμίζει την κοινωνική του συμπεριφορά. Και βέβαια ένα πολύ σημαντικό κριτήριο για την κοινωνική συμπεριφορά είναι πώς θα πάει με συνομιλίκους. Δεν μπορεί να πάει πολύ καλά με ενήλικες ή με μικρότερα παιδιά, αλλά να δυσκολεύεται πολύ με συνομιλίκους.
είναι όλο το φάσμα των δυσκολιών που μπορεί να έχει ένα παιδί στην κοινωνική επαφή. Μπορεί να είναι από απουσία, διαφορία για κοινωνική επαφή και που θα είναι το έντονο ενδιαφέρον, αλλά με παράδοξο και πιο αδέξιο τρόπο. Και μετά είναι η άλλη κατηγορία συμπτωμάτων που αφορά τις παραλαμβανόμενες συμπεριφορές, τα ενδιαφέροντα δραστηριότητες, οι οποίες μπορεί να περιλαμβάνουν μια επαναληπτικότητα στο λόγο, η πολλαλία άμεση καθυστερημένη, ή πιο εξεζητημένος λόγος, δηλαδή σαν μικροί επιστήμονες ή αναστολή μηνών, ή και στις κινήσεις, στερεότυπες κινήσεις ή στερεότυπη χρήση εγκεκριμένου, υπερβολική προσχόληση σε ρουτίνες ή αντίσταση στην ανάγκη, δηλαδή δεν θέλουν το καινούργιο. Ή μπορεί να εμπλέκονται σε περιοχές. Αιμονές, δηλαδή έντονο ενδιαφέρον για συγκεκριμένα ενδιαφέροντα, και αυτό το ενδιαφέρον μπορεί να είναι παθολογικό είτε προς την ένταση, δηλαδή το ενδιαφέρον είναι ένα ενδιαφέρον και άλλο από τις ίδιες ηλικίες, αλλά είναι παθολογική ένταση με την οποία ασχολείται με αυτό, είτε ως προς τον εστιασμό, δηλαδή ότι είναι πολύ παράξενο, πολύ περιορισμένο. Επίσης, μπορεί να έχουν μια ιδιαίτερη απαντητικότητα σε αισθητηριακά ερεθίσματα, είτε με την έννοια της ευαισθησίας σε αισθητηριακά ερεθίσματα, μπορεί να μην αντέχουν τους έντονους ήχους ή να ενοχλούνται από φωτεινά ερεθίσματα, ή αντίθετα ενδιαφέρον σε αισθητηριακά ερεθίσματα. Και όλα αυτά τα συμπτώματα πρέπει να υπάρχουν από την πρώιμη παιδική ηλικία και πρέπει να επηρεάζουν την καθημερινή λειτουργικότητα. Αυτό που έχει ενδιαφέρον στο DSM-5 είναι ότι αφού δίνει τα κριτήρια, μας λέει ότι πρέπει να προσδιορίσουμε το νοητικό δυναμικό, το επίπεδο της ηλεκτρικής ικανότητας, το τύπο έναρξης, αν συνδέεται με κάποια άλλη γνωστή αιτία, αλλά μας επιτρέπει και να βάλουμε επιπρόσθετη διάγνωση εκτός από δάφου. Γι' αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία, γιατί παλιότερα, όταν έμπαινε η διάγνωση δάφου, δεν μας επέτρεπε να βάλουμε σαν δεύτερη διάγνωση δέπη. Δηλαδή τα συμπτώματα δέπης θεωρείται ότι ήταν μέρος της δάφου. Ενώ στο DSM-5 μας επιτρέπει να βάλουμε και τις δύο διαγνώσεις. Γι' αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί μπορεί να μελετηθεί πια κάτω από διαφορετικό πρίσμα, συνύπαρξη των δύο διαγνώσεων. Βλέπετε εδώ πως σε αυτόν τον κύκλο της διάγνωσης μπαίνουν και άλλες διαταραχές και δηλαδή τη συνοσιότητα το DSM-5. Δύο κουβέντες για το σύνδρομο Asperger, επειδή ακούγεται πολύ και μας ενδιαφέρει σε σχέση με τη ΔΕΠΗ, γιατί παίρνουν τα διαφορετικά θέματα. Ουσιαστικά είναι παιδιά τα οποία έχουν φυσιολογικό νοητικό δυναμικό, δεν είναι καθυστέρηση ανάπτυξη του λόγου. Έχουν όμως δυσκολίες στο κομμάτι της κοινωνικής επικοινωνίας και στερεότυπες περιορισμένες συμπεριφορές. Ας πούμε, όσον αφορά τις κοινωνικές επαφές, είτε μπορεί να είναι πιο απομονωμένα, είτε δεν μπορεί να ρυθμίσουν την απόσταση στη σχέση. Δηλαδή, μπορεί να είναι υπερβολικά φιλικός κάποιος με κάποιο ξένο, ή να είναι απόμακρος με κάποιο ηλικίο, ή παράδοξη επαφή με συνομιλίκους. Πλησιάζουν ένα συνομιλίκο και αντί να τους πάμε να παίξουμε μπάλα ή ξέρω εγώ πώς σε λένε, αρχίζουν το παραθυμό πόσα κόκαλα έχει ο δεινόσαυρος Ρεξ. Αυτό είναι ένας παράδοξος τρόπος επικοινωνίας. Θέλει την επικοινωνία, αλλά δεν ξέρει τον τρόπο. Ή μπορεί να είναι πολύ οκεντρικά, θέλουν να βρουν τους δικούς τους κανόνες και κάνουν και πολλές κοινωνικές γκάφες. Επίσης, έχουν ιδιαιτερότητες στην επικοινωνία. Οι μόνοι μπορεί να είναι τρόπος που μιλάει μόνο πιο μονότονος, παράξενος, εξεζητημένος και πολύ συχνά με κυριολεκτική κατανόηση, δηλαδή τα παίρνουν της μετρητής ό,τι ακούν. Επίσης, η γλώσσα του σώματος μπορεί να είναι παράδοξη, είτε απουσία χειρονομιών, είτε υπερβολική χρήση χειρονομιών. Και επίσης, αυτό το μετρητογνώριζε ότι τα ενδιαφέροντά τους μπορεί να είναι επίμονα και στενά και να μην θέλουν και αλλαγές, δηλαδή να μένουν στα δίκτυα στα δίκτυα. Με δόση λοιπόν τη συνύπαρξη αυτών των δύο διαταραχών, μπαίνουν δύο βασικά κλινικά ζητήματα. Το ένα είναι να πει σε σωστή διάγνωση. Γι' αυτό γιατί πολύ συχνά μας έρχονται παιδιά που έχουν διάγνωση ΔΕΠΗ και ψάχνοντας κανείς περισσότερο, γιατί η διάγνωση δεν είναι ΔΕΠΗ, η διάγνωση είναι δάφου. Ή μας έρχονται παιδιά με δάφου και τελικά έχουν το πλήρες σύνδρομο ΔΕΠΗ. Οπότε αφενός θα πρέπει να πει σωστή διάγνωση, αφετέρου πρέπει να αναγνωρίσουμε τη συνοσιότητα, τη συνόσηση μεταξύ δάφου και ΔΕΠΗ. Πόσο συχνή είναι η συνύπαρξη.
πέρα μιλάω για συμπτωματολογία, γιατί όλες οι μελέτες μέχρι τώρα δεν μπορούσαν να πούν ότι υπάρχει διαταραχή, γιατί τα διαγνωστικά συστήματα δεν επέτρεπαν να βάλουν τη διπλή διάγνωση. Οπότε, αυτό λοιπόν που λένε οι μελέτες είναι ότι φυσικά χαρακτηριστικά η συμπτωματολογία δάφνη σε παιδιά με ΔΕΠΗ βρίσκεται περίπου στο 1/3 ή μέχρι 1/5 των περιπτώσεων, ανάλογα με τα κριτήρια που θέτουν. Αρκετά ψηλό δηλαδή ποσοστό. Η συμπτωματολογία αντίστροφα δάφνη, όχι συγγνώμη, αυτό είναι σε παιδιά, μετά σε ενήλικες η συμπτωματολογία δάφνη είναι περίπου στο 1/3 των περιπτώσεων. Αν το δούμε τώρα αντίστροφα, σε παιδιά με δάφνη, η συμπτωματολογία ΔΕΠΗ φτάνει περίπου το 50%, το 50% σε κοινωνικό δείγμα και φτάνει μέχρι το 85% σε κλινικό δείγμα. Δηλαδή πολύ μεγάλο ποσοστό στην ύπαρξη. Και σε ενήλικες επίσης είναι πολύ μεγάλο το ποσοστό, 40 με 45%. Και μάλιστα μελετώντας τους υποτύπους της ΔΕΠΗ, που συναντούμε ποιος είναι στα παιδιά με δάφνη, πιο συχνός είναι ο πρόσθετος ή ο συνδυασμένος, σε σχέση με τον αμυντικό. Όπου βέβαια, όπως θα περίμενε κανείς, είναι και περισσότερες κλινικές δυσκολίες, ο συνδυασμένος λοιπόν περισσότερες κλινικές δυσκολίες σε σχέση με τον απρόσιτο κλινικό. Και μάλιστα ψάχνουν και υπάρχουν και κάποιοι υπότυποι. Σίγουρα με μια μελέτη πήγαινε πιο συχνά η προσεξία μαζί με στερεοτυπίες ή η καθυστέρηση ανάπτυξης λόγου με τον υπότυπο. Και να πω λίγο και από τη δικιά μας εμπειρία πριν προχωρήσω περισσότερο στην κλινική εικόνα, ότι μελετώντας περιστατικά τα οποία μας παραπέμφθηκαν στη διάρκεια ενός έτους, λίγο λιγότερο από 100 περιστατικά, αυτό που είδαμε ότι το 1/3 περίπου μας παραπέμφθηκαν για διερεύνηση δάφνη. Το 1/3 περίπου πληρούσαν κριτήρια και για ΔΕΠΗ. Και μάλιστα το 1/4 από αυτά είχαν ετοιμαστεί διάγνωση ΔΕΠΗ. Μόνο ΔΕΠΗ. Και αντίστοιχα εμπειρία που έχουμε συζητήσει στο Γυναίκειο Νοσοκομείο στη ενήλικες, ότι παραπέμφθηκαν για διερεύνηση ΔΕΠΗ σε ένα 10% που είχαν κριτήρια και για συνδρομάσματα. Τώρα, τι κοινό έχουν οι δύο διαταραχές. Θα μιλήσω περισσότερο για την δάφνη ψηλής λειτουργικότητας, γιατί εκεί μπαίνει πιο πολύ και το διαγνωστικό πρόβλημα. Δηλαδή, σε περιπτώσεις που είναι μια βαριά εικόνα αυτισμού, είναι πιο εύκολο να ξεκαθαρίσει και να βάλει τη διάγνωση, απλώς εκεί δεν πρέπει να ξεχάσει το ενδεχόμενο να υπάρχει και ΔΕΠΗ. Αλλά όταν είναι ψηλής λειτουργικότητας, μπαίνουν και θέματα τι τελικά έχει το παιδί. Μέσα ομοιότητες λοιπόν της ψηλής λειτουργικότητας και ΔΕΠΗ είναι ότι το νοητικό δυναμικό είναι καλό και στις δύο περιπτώσεις. Υπάρχει δυσκολία συναλλαγής με συνομιλίκους, αλλά για διαφορετικούς λόγους. Στη ΔΕΠΗ γίνεται ενοχλητικός προς τους συνομιλίκους. Είναι πειραχτήρι, ενοχλεί γιατί πετάγεται συνέχεια, δεν ακολουθεί τους κανόνες στο παιχνίδι. Ενώ στη δάφνη είναι αυτό το παράδοξο που έλεγα προηγουμένως, ότι ξενίζει ο τρόπος προσέγγισης. Ή μπορεί να μην ενδιαφέρονται για το να προσεγγίσουν τους συνομιλίκους. Ή σε δύο περιπτώσεις φαίνεται σαν να μην ακούνε τους μιλούς, σαν να αφαιρούνται. Ή σε δύο περιπτώσεις μπορεί να είναι διαταραγμένη η θεωρία του νου πιο πολύ στη δάφνη, πιο συχνά και στα παιδιά με ΔΕΠΗ. Η θεωρία του νου είναι να μπορεί ένας άνθρωπος να σκεφτεί τι σκέφτεται ο άλλος, πώς σκέφτεται και νιώθει ο άλλος. Και σε δύο περιπτώσεις δεν έχουμε καλή αίσθηση κινδύνου, εύκολα ματαιώνονται. Η πνευματική επαφή μπορεί να είναι φευγαλαία, αλλά πάλι για διαφορετικούς λόγους. Στη δάφνη ενοχλεί την πνευματική επαφή το παιδί. Ενώ στη ΔΕΠΗ είναι φευγαλαία γιατί διασπάται. Και σε δύο περιπτώσεις υπάρχει έλλειψη οργάνωσης. Στη ΔΕΠΗ όμως κυρίως η διασπάται, ενώ στη δάφνη αυτή πολύ συχνά δεν μπορεί να ξεχωρίσει και το σημαντικό προσήματο. Επίσης, στις δύο περιπτώσεις έχουμε δυσκολίες κινητικού συλλογισμού και μπορεί και σαν αποτέλεσμα και κακογράφη. Αυτό που βρίσκουμε συχνότερα σε παιδιά που είναι μόνο ΔΕΠΗ είναι ότι είναι διασπαστικό όταν μιλούν, διακόπτουν τους άλλους, μιλούν πολύ. Αλλά όταν μιλούν, όταν μπουν σε διάλογο, είναι εκεί και πιάνουν και το νόημα. Ενώ στα παιδιά με ΔΕΠΗ, χάνουν πολλές φορές το νόημα και συζήτηση. Έχουμε πει πολλές πραγματολογίες σε δυσκολίες, δεν τα πιάνουν συχνά πολύ, τα κατανοούν πολύ και δεν μπορούν να κωδικοποιήσουν καλά το λόγο. Ενώ στα παιδιά με ΔΕΠΗ δεν είναι το πρόβλημα. Συνήθως είναι εξωστρεφή και αν απομονώνται κοινωνικά είναι λόγω του ενοχλητικού τρόπου που έχει πρώτα το κοινωνικό. Αναγνωρίζουν την τέτοια συμπεριφορά τους, αλλά δεν μπορούν να την ελέγξουν. Δηλαδή, ξέρουν τι πρέπει να κάνουν, αλλά ξαφνικά να το κάνουν.
συζήτηση με τα παιδιά με δάκτυλο, τα οποία δεν είναι μόνο ότι δεν το κάνουν σωστά, αλλά δεν ξέρουν τι πρέπει να κάνουν. Και παραδειγματικά, τα παιδιά με πρέπει να τη σειρά του, κάνουν πολλά λάθη λόγω ψυχοσυγής λεπτομέρειες. Στα παιδιά με δάκτυλο ψυχικής λειτουργικότητας υπάρχει πολύ συχνά προθυμία ηλεκτρικής επικοινωνίας, εκτός αν είναι κάποιο αγαπημένο θέμα, που εκεί μπορεί να είναι καλύστατο. Η εξωλεκτική επικοινωνία είναι μειωμένη, γιατί δεν βλέπουμε στα παιδιά με ΔΕΠΗ. Δυσκολεύονται στη συναισθηματική ανταπόκριση σε καταστάσεις. Δεν καταλαβαίνουν αυτό που προηγουμένως ότι κάνουν λάθος συμπεριφορά, δηλαδή κάνουν κοινωνικές γκάφες, τις οποίες δεν κατανοούν, όμως δεν καταλαβαίνουν αν είναι κάνει λάθος. Ενώ τα παιδιά με ΔΕΠΗ δεν θα καταλαβαίνουν ότι έκαναν λάθος, ξέρουν ποιο είναι το σωστό. Έχουν κινητική ανησυχία, αλλά περισσότερο με στερεότυπα χαρακτηριστικά, που συχνά είναι σε καταστάσεις που είναι, ή έχουν έτσι πολύ έντονο άγχος, έχουν έτσι ασθενιστικά χαρακτηριστικά, ή γενικότερα έχουν συχνές επαναλαμβανόμενες συμπεριφορές. Εστιάζονται υπερβολικά σε μια δραστηριότητα τόσο που μπορούν να διακρίνουν παντελώς για το τι συμβαίνει γύρω τους. Και έχουν περιορισμένη φαντασία και συμβολικό παιχνίδι. Τώρα, τι γίνεται όταν είναι και τα δύο. Η μεγάλη δυσκολία είναι ότι τα έχουν όλα. Έχουν δυσκολίες και τις ΔΑΠ και τις ΔΕΠ. Συνεπώς είναι πιο συχνές και οι κοινωνικές δυσκολίες, πέρα από την παρορμητικότητα που βλέπουμε στην ΔΕΠ, είναι οι κοινωνικές δυσκολίες, γιατί δεν ξέρουν πώς να λειτουργούν κοινωνικά, τι πρέπει να κάνουν. Η ατοματική συμπεριφορά είναι πιο συχνή. Η δυσκολία ρύθμισης του συναισθήματος είναι πιο συχνή. Συναισθηματικές και αφού διαταραχές πιο συχνές, διαταραχές του λόγου. Είναι χαμηλότερη η επίδοση του στο ρίσκου. Πιο δύσκολα προσαρμόζονται γενικότερα και έχουν και πιο πολλές στερεότυπες συμπεριφορές. Μελέτησαν το σε κάποια μελέτη έτσι, θέσαν το ταπεραμέντο αυτών των παιδιών, και αν έχουν διαφορές στο ταπεραμέντο τους. Τα παραδείγματα είναι η ουσιαστικά του, όπως γεννιέται τα παιδιά έτσι. Αυτό μπορεί να κάνει ότι και τα παιδιά με ΔΕΠ και τα παιδιά με ΔΑΠ έχουν αυτό που λέμε χαμηλή κατευθυνόμενη συμπεριφορά, δηλαδή μειωμένη ικανότητα να εκφυλίσουν και να προσαρμόζουν τη συμπεριφορά του σε απαιτήσεις μιας κατάστασης που έχουν να πετύχουν τους στόχους. Στη ΔΕΠΗ, αυτό που βρίσκουμε είναι ψηλή αναζήτηση του καινούριου, ψάχνουν συνέχεια καινούργια ρεθίσματα. Και αποφεύγοντας όμως την πλάνη, στα παιδιά που είχαν μόνο το άρθρο, έχουν χαμηλή αναζήτηση καινούργια, αυτό που λένε ότι δεν θέλουν και πολλές αλληλές. Και εδώ αποφεύγουν την πλάνη και έχουν χαμηλότερη εξάρτηση σε τα παιδιά με ΔΕΠΗ από την αρχή. Όταν είναι ΔΕΠΗ και ΔΑΠ μαζί, το προφίλ θυμίζει πιο πολύ ΔΕΠΗ, δηλαδή είναι υψηλή αναζήτηση του καινούριου. Και ακόμα χαμηλότερη από την ομολογία χαρακτήρα που λέγαμε προηγουμένως, ακόμη πιο χαμηλή, η ικανότητα να ρυθμίσουν και να προσαρμόζουν τη συμπεριφορά τους στις απαιτήσεις μιας κατάστασης. Και χαμηλή σε δρασιμότητα. Και στην ίδια μελέτη που είδαν κάπως σαν ενήλικες, γιατί οι διαταραχές προσωπικότητας που αναπαρουσίασαν, στα παιδιά που είχαν μόνο ΔΕΠ ήταν πιο συχνή η ωριακή και την κοινωνική προσωπικότητα σαν διάγνωση. Στα παιδιά που είχαν μόνο ΔΑΠ και ψυχαναγκαστική αποθετική και σχιζοειδική, και στα παιδιά με συνοσυρότητα, συνέλικες όταν πιο συχνή η ψυχαναγκαστική, εξαρτητική και σχιζοειδική προσωπικότητα. Και εδώ είναι ένα άλλο σημείο το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Είναι ένας κοινός στόχος που έχουν ΔΑΠ και ΔΕΠ. Αυτός ο κοινός στόχος είναι διαταραχές εκτελεστικές ή επιτελικές λειτουργίες. Ακούσατε και χθες, να θυμίσω απλώς ότι είναι κοινωνικές διαδικασίες που ελέγχουν και επιτρέπουν τον αυτοέλεγχο. Είναι απαραίτητες για την κατάλληλη επίλυση ενός προβλήματος, το οποίο είναι επιτελική ένας κοινωνικός στόχος. Είναι λοιπόν επηρεασμένες και στις δύο διαταραχές. Όταν είναι μόνο δάφρο, φαίνεται ότι είναι επηρεασμένες κυρίως όσον αφορά την γνωστική εκαμψία. Μάλιστα την αδίκο που είναι πιο άκαμπτο, το που σκέψει είναι πιο άκαμπτο. Στην έναρξη, στο σχεδιασμό και στη διαμόρφωση στρατηγικής. Στα παιδιά με ΔΕΠΗ είναι περισσότερο ελλείμματα σε αναστολή απάντησης, πώς να φρενάω την απάντηση, και στη μνήμη εργασίας, το που λέμε ακριβώς ότι είναι κρατάει λίγο όλα. Όταν είναι ΔΕΠΗ και δάφρο, είναι και στην αναστολή απάντηση και στη μνήμη εργασίας και στο σχεδιασμό και παρουσιάζουν τη γνωστική εκαμψία. Δηλαδή, είναι ελλείμματα που βλέπουμε και στις δύο διαταραχές μαζί. Κάτι που βλέπουμε κοινό επίσης στα παιδιά με ΔΑΠ και ΔΕΠΗ είναι το κινητικό συντονισμό.
φαίνεται ότι στην Γάφη είναι πιο συχνό να υπάρχουν ελλείμματα στο κινητικό προγραμματισμό, δηλαδή στο προγραμματισμό της κίνησης, το οποίο στο πλάνο. Ενώ σου ρωτάω την μπάλα, κάνω την κατάλληλη κίνηση για τη δουλειά σου. Ενώ στη ΔΕΠΗ είναι πιο συχνά τα ελλείμματα στην αστολή της κινητικής απάντησης, στο να φρενάω την κίνηση. Και όταν πρέπει και δάφα, πρέπει και τα δύο. Επίσης, όσον αφορά στις νόσιμες εταιρικές, συντάχει μια πιο συχνή συνόση με εσωτερικευμένες εταιρικές, δηλαδή κατάθλιψη, άγχος. Στη ΔΕΠΗ είναι πιο συχνή εσωτερικευμένες εταιρικές, στην συνύπαρξη των δύο πολύ μεγάλη συνόση και με εξωτερικευμένες και με εσωτερικευμένες εταιρικές. Και αυτό χρειάζεται και πιο εντατικές παρεμβάσεις, πιο συχνά χωματοθεραπεία, και ακόμα και ουσία. Γιατί τόσο ψηλή συνύπαρξη, έτσι έχουμε να υπάρχουν κοινοί ιδεολογικοί παράγοντες. Υπάρχει και νερό που είναι μια χωριστή υποομάδα αυτά τα παιδιά που είναι ΔΕΠΗ και ΔΑΦ. Αυτό που έχουμε σαν δεδομένο είναι ότι φαίνεται ότι υπάρχει ένα κοινό γενετικό υπόστημα, δηλαδή φαίνεται ότι υπάρχει μια άλλη κάλυψη όσον αφορά τα γονίδια για ΔΕΠΗ και για αυτισμό. Και έχει φανεί και σε μελέτες οικογένειας και σε μελέτες. Και βέβαια αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να μπει σωστή η διάγνωση, ώστε να γίνει και σωστή παρέμβαση. Οι παρεμβάσεις σε συνύπαρξη και των δύο απευθύνονται και στις δύο διαταραχές. Βέβαια, με μειωμένη αποτελεσματικότητα όσον αφορά και τις δύο διαταραχές. Δηλαδή, αυτά που κάνουμε για τον αυτισμό, θα κάνουμε σε παιδί που έχει αυτισμό και ΔΕΠΗ, είναι λιγότερο αποτελεσματικά. Και αντίστοιχα, η παρέμβαση για ΔΕΠΗ, όταν είναι ένα παιδί που είναι ΔΕΠΗ και ΔΑΦ, θα είναι λιγότερο αποτελεσματικές παρεμβάσεις. Πάντως, θα κάνουμε παρεμβάσεις και συμπεριφορικού τύπου για τα συμπτώματα της ΔΕΠΗ και παρεμβάσεις για κοινωνικές δεξιότητες διαχείρισης συναισθημάτων, που είναι από τις λιγότερο αποτελεσματικές, αλλά είναι απαραίτητες. Και όσον αφορά τη φαρμακοθεραπεία, αυτό που έχουμε σαν παλιά γνώση, παλιότερη γνώση, είναι ότι στα παιδιά που έχουν τάφο, όταν έχουν και ΔΕΠΗ, δεν δίνουμε διακριτικά γιατί θα κάνουν την εικόνα χειρότερη. Ίσως να ισχύει λίγο για τα παιδιά που έχουν πιο παλιά εικόνα, δηλαδή η κλινική μου εμπειρία πιο πολύ μου έχει δώσει αυτό ότι πραγματικά στα παιδιά που έχουν μια παλιά εικόνα αυτισμού μπορεί να επιδεινώσει κάποια τα συμπτώματα. Και πολλές και γενικότερα ανεπιθύμητες ενέργειες. Στα παιδιά όμως που είναι ηλικιωτικά και που πληρούν τα κριτήρια για ΔΕΠΗ, η αποτελεσματικότητα της χρήσης ψυχοδιακριτικών είναι αρκετά ψηλή. Είναι λίγο χαμηλότερη από ό,τι στα παιδιά που είναι μόνο ΔΕΠΗ. Όμως σε κάποιες μελέτες έχουν δείξει περίπου τα μισά ανταποκρίνονται. Βέβαια είναι λίγο πιο αυξημένες οι ανεπιθύμητες ενέργειες. Λίγο πιο έντονη ησυχία, μειωμένη όρεξη, επίδραση στον ύπνο, της στερεοτυπίας, της λέξης στερεοτυπίας. Και αυτό θέλει αρχικές αστροπσικότητες μικρές δόσεις έχει σταδιακή αύξηση. Όμως φαίνεται ότι, παρόλο που δίνει κανείς για τα συμπτώματα της ΔΕΠΗ, φαίνεται ότι σαν να βοηθάει και κάποια συμπτώματα της ΔΑΦ, όσον αφορά το κομμάτι της κοινωνικής επικοινωνίας. Η ατομοξετήρη έχει επίσης δοκιμαστεί, με μια ανταπόκριση γύρω στο λίγο πάνω από 40%. Αυτά δύο αγωνιστές έχουν επίσης δοκιμαστεί. Και βέβαια αυτό που έχει δοκιμαστεί σε αυτά τα παιδιά είναι και τα άτυπα διεξουσικά, τα οποία φαίνεται ότι έχουν όσον αφορά την διάγνωση προσωπικής και την παιδιότητα, έχουν και λίγο ψηλότερη ανταπόκριση σε σχέση με τα σχολικά. Όμως, επειδή έχουν περισσότερες ανεπιθύμητες ενέργειες, γενικότερα σαν κατηγορία φαρμάκων, η δικιά μου τάση είναι να δοκιμάσω πρώτα τα ψυχολογικά και εάν δεν έχουμε αποτελεσματικότητα, τότε να περάσω στα ψυχολογικά. Εκτός αν στοχεύει κανείς σε άλλου τύπου συμπτώματα, αν στοχεύει μόνο στα συμπτώματα, βέβαια, πρώτα να δοκιμάσω τα ψυχολογικά. Συμπερασματικά λοιπόν, να τονίσω την ανάγκη αναγνώρισης των δύο διαταραχών από τους κλινικούς. Πολύ συχνά μας έρχονται παιδιά με διάγνωση ΔΕΠΗ και έχουν και ΔΑΦ, ή σε παιδιά ΔΑΦ αρνούμενη την ύπαρξη της ΔΕΠΗ, οπότε δεν την αντιμετωπίζουμε.
Είναι σημαντικό να το ξέρουμε γιατί έχουν ένα διαφορετικό κοινικό προφίλ και πρόκληση. Είναι πιο δύσκολη η αντιμετώπιση αυτών των διπλών, έτσι έχουν πιο επιβαρημένη κοινωνική εικόνα. Και είναι σημαντικό όλα αυτά να τα ξέρουμε, ώστε αντίστοιχα και η θεραπευτική αντιμετώπιση να είναι στοχευμένη και στις δύο διαδικασίες. Ευχαριστώ για την προσοχή. Ευχαριστούμε και για την Παπα-Νικολάου και την τελειωμένη και ωραία παρουσίασή της. Παρότι το 1 και 1 ίσον 2 δεν ταιριάζει εδώ πέρα, φαίνεται 1 και 1 ίσον 11. 3 το ένα, 3 το άλλο και στάνει σε 11.